Το Μουσείο Καπνού του Δήμου Καβάλας γέμισε με γονείς και παιδιά χρώματα και αρώματα Χριστουγέννων σε ένα δημιουργικό εργαστήρι που θα ζήλευαν ακόμη και οι βοηθοί του Άι Βασίλη. Τα υλικά που υπήρχαν στα σπίτια των καπνοκαλλιεργητών συνδυάστηκαν με διάφορα αρωματικά μπαχαρικά και μετατράπηκαν σε μοναδικά χριστουγεννιάτικα σολίδια. Σήμερα είμαστε τη τρίτη μέρα των χριστουγεννιάτικων εκδηλώσεων του Δήμου Καβάλας. Υποδεχθήκαμε τις οικογένειες στο Μουσείο Καπνού, που αυτή τη στιγμή πραγματοποιείται ένα εργαστήρι δημιουργικής απασχόλησης για οικογένειες. Το εργαστήρι έχει τίτλο «Μύρισε Χριστούγεννα», γι' αυτή πλησιάζουμε σιγά σιγά προς τις ημέρες των Χριστουγέννων, και συνδέεται με το Μουσείο Καπνού με υλικά που χρησιμοποιούσαν οι καπνοκαλλιεργητές, λινάτσα, ξύλο, σπάγκο και διάφορα άλλα αρωματικά μπαχαρικά, για να δημιουργήσουν τα παιδιά με τη βοήθεια των γονέων και των συνοδών τους χριστουγεννιάτικα στολίδια που θα τα πάρουν όλα αυτά μαζί τους. Είμαστε εδώ σήμερα, είναι μια μέρα χαράς για το Μουσείο Καπνού. Έχουμε καλέσει τα παιδιά σε συνεργασία με τη Δημοφέλεια, η Κινησέπ ΤΕΑΠ, να φτιάξουμε στολίδια για το χριστουγεννιάτικο δέντρο του Μουσείου. Στολίδια από υλικά που χρησιμοποιούσαν οι καπναπαραγωγοί τα χρόνια εκείνα για να στολίσουν τα δικά τους σπίτια. Και στολίδια από μπαχαρικά. Τα παιδιά θα βάλουν όλες τις συζεστήσεις σήμερα, θα μυρίσουν, θα πιάσουν, θα δουν, θα ακούσουν ιστορίες και θα στολίσουμε όλοι μαζί το δέντρο. Και τα παιδιά μέσα από το παιχνίδι και μέσα από τις δραστηριότητες θα μάθουν για την ιστορία των παππούδων τους και για την ιστορία του καπνού. Αυτό λοιπόν εδώ το μουσείο μας λέει την ιστορία του καπνού. Πώς ξεκινούσε ο καπνός από τα χωράφια, πώς τον δούλευαν οι καπνοκαλλιεργητές και στη συνέχεια πώς τον έπαιρναν. Είναι ένα κλειστό πρόγραμμα το σημερινό. Οι συμμετοχές έχουν ξεπεράσει τα 30 άτομα. Είμαστε γύρω στα 40 άτομα, η συμμετοχή είναι μεγάλη. Το φετινό το πρόγραμμα είναι ένα πρόγραμμα που αφορά όλες τις ηλικίες. Τα παιδιά, τους εφήβους, τους πιο μεγάλους. Υπάρχει μια μεγάλη ποικιλία και για τα παιδιά με διάφορα εργαστήρια δημιουργικής απασχόλησης, όπως από εβδομάδα ξεκινάνε και τα εργαστήρια των παιδικών σταθμών. Το πρόγραμμα είναι πάρα πολύ πλούσιο και ποικίλο για να ικανοποιηθούν όλες οι ηλικίες. Γιατί ήταν γιορτή, πάρα πολύ ωραία.